Θύμα άγριου ξυλοδαρμού από τρεις ανήλικους ηλικίες 15 και 16 ετών έπεσε τα ξημερώματα της Κυριακής ο δικηγόρος των Τρικάλων Άρης Μερεντίτης. Στο βίντεο φαίνεται η μανία με την οποία ένας ανήλικος κλωτσάει το δικηγόρο στη μέση του δρόμου, ενώ ένας άλλος φυλάει τσίλιες. Ο τρίτος νεαρός προσπάθησε να απομακρύνει το δράστη τραβώντας τον από τον μπουφάν, αλλά εκείνος επέστρεψε και τον χτύπησε ξανά με μανία. Ο κύριος Μερεντίτης, μέσα στα αίματα, χτυπημένος στη μύτη και τα μάτια, προσπαθεί να ξεπεράσει το σοκ από την επίθεση. Πέραν της πολύς άσχημης κατάστασης της σωματικής υγείας μου, ταυτόχρονα εξακολουθώ να βρίσκομαι ψυχολογικά σε κατάσταση σοκ, αναφέρεται στην ανακοίνωση που έστειλε μέσω του πληρεξούσιου δικηγόρου του. Όπως ανέφερε ο ίδιος, δράστης και θύματα δεν γνωρίζονταν. Απλώς θεώρησαν ότι όπως περπατούσε ο δικηγόρος, τους τραβοκοίταξε. Ο κύριος Μερεντίτης μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο με σοβαρά τραύματα στο κεφάλι και το μάτι. Οι νεαροί απολογήθηκαν στον ανακριτή, ο οποίος άφησε ελεύθερους τους δύο ανήλικους, αλλά ο τρίτος ανήλικος προφυλακίστηκε.